Καλημερίζω στη συνέχεια τον κύριο Μάριο Μαρκόπουλο. Καλημέρα σας, τι κάνετε? Καλημέρα, καλημέρα, καλή εβδομάδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Καλά να είστε, κύριε Μαρκόπουλε, γιατί θέλω να μιλήσουμε λίγο για την δωρεά οργάνων. Πέρασε η 1η του Νοέμβρη, Πανελλήνια ημέρα δωρεάς οργάνων, αλλά ξέρετε δεν είναι μόνο μία ημέρα το χρόνο που πρέπει να το θυμόμαστε, διότι όπως και εσείς σημειώνετε, πολλοί περιμένουν χρόνια σε λίστα αναμονής για ένα δώρο που θα τους σώσει τη ζωή. Λέτε ότι η δωρεά οργάνων μας αφορά όλους και είναι καιρός να ευαισθητοποιηθούμε. Και δεν θα πω τίποτα άλλο, τα αφήνω τα υπόλοιπα σε εσάς. Ναι, έχετε δίκιο σε όλα αυτά που είπατε. Η 1η Νοεμβρίου έτσι έχει θεσπιστεί από τον Εθνικό Οργανισμό Μεταμοσχεύσεων ως την ημέρα αφιερωμένη στην δωρεά οργάνων, και έχει να κάνει βέβαια και με έναν άλλο λόγο, επειδή είναι η εορτή των Αγίων της Εκκλησίας Κοσμά και Δαμιανού, οι οποίοι ήταν οι πρώτοι ιατροί, να το πω έτσι, οι οποίοι κάνανε μεταμόσχευση ενός μέλους από έναν άνθρωπο σε κάποιον άλλο. Έτσι λοιπόν πήρε αυτή την πρωτοβουλία ο Εθνικός Οργανισμός, ώστε όχι μόνο να θυμόμαστε αυτή τη μέρα, αλλά να το έχουμε στο νου μας, να ενημερωθούμε, να ευαισθητοποιηθούμε, όπως ακριβώς είπατε, για αυτό το τόσο σημαντικό θέμα που μας αφορά, για να βοηθήσουμε άλλους συνανθρώπους μας. Η δωρεά οργάνων λοιπόν είναι μια πράξη αλληλεγγύης, εθελοντισμού, μια πράξη προσφοράς σε όλους τους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι περιμένουν σε μια λίστα αναμονής για ένα μόσχευμα που τις περισσότερες των περιπτώσεων θα τους χαρίσει τη ζωή και σε άλλες περιπτώσεις φυσικά θα τους βοηθήσει να έχουν μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Σκεφτείτε ότι στη λίστα αναμονής, πέρα από τους ανθρώπους που κάνουν αιμοκάθαρση στην νεκροπαθή, που είναι και οι περισσότεροι, περίπου 1.300-1.500, κάπου εκεί είναι η λίστα, υπάρχουν άνθρωποι που περιμένουν ένα μόσχευμα καρδιάς, υπάρχουν άνθρωποι που περιμένουν ένα μόσχευμα ύπατος, πνευμών, το οποίο αποτελεί για αυτούς τη συνέχεια της ζωής τους. Και βέβαια δεν κάνει να ξεχνάμε πάντως, κύριε Μαρκόπουλε, δεν κάνει να ξεχνάμε ωστόσο ότι είμαστε σε καλύτερο σημείο, όχι το επιθυμητό, αλλά από ότι στο παρελθόν βήματα γίνονται. Ναι, φυσικά έχετε δει και έχουν γίνει κάποια βήματα και δεν έχουμε φτάσει ακόμα στο σημείο πριν από την κρίση, δηλαδή του 2008-2008, που είχαμε έτσι πάρα πολλές μεταμοσχεύσεις. Παρ' όλα αυτά αρχίζουμε σιγά σιγά μέσω του Εθνικού Προγράμματος Μεταμόσχευσης, ένα νομικό πλαίσιο που ελπίζουμε ότι δεν θα αλλάξει πια, και του θεσμού των συντονιστών μεταμοσχεύσεων, οι οποίοι με τη βοήθεια του Ιδρύματος ΟΝΑΣΗ έχουν πάει σε διάφορα νοσοκομεία και σε διάφορες περιοχές στην Ελλάδα. Και ο συντονιστής μεταμόσχευσης είναι ένα πολύ σημαντικό κλειδί στην διαδικασία. Ένας σημαντικός κρίκος, να το πούμε έτσι, στην αλυσίδα της μεταμόσχευσης, γιατί είναι αυτός ο οποίος θα βρει τους δυνητικούς δότες μέσα σε μια μονάδα εντατικής θεραπείας, δηλαδή τους ανθρώπους που είναι εγκεφαλικά νεκροί, γιατί μόνο τότε γίνεται η μεταμόσχευση. Και φυσικά θα μιλήσει και με τους συγγενείς των ανθρώπων αυτών, να τους εξηγήσει ότι ένας εγκεφαλικά νεκρός άνθρωπος δεν γυρίζει πια πίσω στη ζωή, δεν υπάρχει καμία ελπίδα, εάν αποσυνδεθεί από τα μηχανήματα που κρατάνε την αναπνοή του και την κυκλοφορία του αίματος σε ροή, θα πεθάνει, θα σταματήσουν να λειτουργούν τα όργανα του ουσιαστικά. Οπότε θα επέλθει αυτή η κατάσταση στην οποία δεν θα μπορούμε πια να αξιοποιήσουμε τα όργανα ενός ανθρώπου. Γι' αυτό λοιπόν θα τους εξηγήσει ο συντονιστής τι ακριβώς γίνεται και φυσικά θα τους ζητήσει τη συνένεσή τους, αν θέλουν ή αν είχε εκφράσει μια τέτοια επιθυμία ο άνθρωπός τους που είναι εγκεφαλικά νεκρός, ώστε να προχωρήσει η διαδικασία της δωρεάς. Είναι πολύ σημαντικό να το τονίσουμε αυτό, ότι η δωρεά οργάνων μπορεί να γίνει μόνο εάν κάποιος άνθρωπος βρίσκεται και νοσηλεύεται σε μονάδα εντατικής θεραπείας και είναι εγκεφαλικά νεκρός. Και η κατάσταση αυτή του εγκεφαλικά νεκρού ανθρώπου πιστοποιείται με ιατρικά τεστ, τα οποία γίνονται
ανατακτά χρονικά διαστήματα μέσα στη, μέσα σε δύο ημέρες. Ανά 8-10 ώρες περίπου. Κύριε Μαρκοπλέ. Οπότε δεν υπάρχει καμία άλλη, καμία άλλη διαδικασία που να καταλαβαίνουμε ότι ο εγκεφαλικά νεκρός άνθρωπος δεν είναι. Είναι και δεν αλλάζει αυτό. Είναι τις περισσότερες φορές και συναισθηματικό το θέμα με τους συγγενείς κάποιου ανθρώπου που βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση. Είσαστε αιμοκαθαρόμενος αθλητής του Συλλόγου Αθλούμενων Νευροπαθών, Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης, Στίβου και Μπόλινγκ. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Τις περισσότερες φορές, εάν το γνωρίζετε σαφέστατα, έχετε εκείνα τα δείγματα που λέει ότι η Αγγέλα, ο Νίκος, ο Μανώλης, ο καθένας από εμάς έχει δώσει πολύ πριν φύγει προληπτικά τη συνένεσή του, έχει πει ότι εγώ θέλω τα όργανά μου, εφόσον είναι σε καλή κατάσταση, να δοθούν για να σωθούν άλλες ζωές με το δικό μου το θάνατο, ή είναι μια απόφαση που τις περισσότερες φορές θα πάρουν με πολύ γενναία ψυχή τα μέλη της οικογένειας? Αυτό έχει να κάνει, όπως είπατε και εσείς, με την ενημέρωση, και γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό αυτή η συζήτηση που κάνουμε σήμερα και γενικότερα οι συζητήσεις που γίνονται κατά τη διάρκεια της χρονιάς, γιατί όλα τα μέσα εδώ στην Κρήτη είναι ευαισθητοποιημένα στο θέμα της δωρεάς οργάνων, όπως και ο όμιλος του Κρήτη TV, και σας ευχαριστούμε γι' αυτό. Το νέο νομοθετικό πλαίσιο δίνει τη δυνατότητα σε όποιον το επιθυμεί από πριν, έχει ενημερωθεί, έχει βρει πληροφορίες για όλη τη διαδικασία της δωρεάς οργάνων και έχει αποφασίσει ότι ναι, θέλω να είμαι δωρητής οργάνων. Δίνει τη δυνατότητα λοιπόν το νέο νομοθετικό πλαίσιο ηλεκτρονικά από το site του ΕΟΜ, το eom.gr, να μπει και να κάνει την αίτηση δωρητή οργάνου. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι εάν βρεθεί σε αυτή την κατάσταση στη μονάδα εντατικής θεραπείας, είναι εγκεφαλικά νεκρός και έχει κάνει την αίτηση δωρετή, ο ΕΟΜ πάντα θα ζητήσει και τη συνένεση των συγγενών του, παρόλη τη θετική ανταπόκριση του ασθενή. Άρα λοιπόν το κυριότερο για εμάς, για όλους τους ανθρώπους, είναι να πληροφορηθούμε, να ενημερωθούμε, να σκεφτούμε αυτή την πράξη, να σκεφτούμε τη δωρεά οργάνωσης, μια πράξη που βοηθάει στους ανθρώπους μας, και να το συζητήσουμε με τους κοντινούς μας συγγενείς. Εάν οι κοντινοί μας συγγενείς, και αυτό είναι στατιστικά αποδεδειγμένο, ξέρουν για αυτή μας την θέση, ότι θέλουμε να είμαστε δωρητές, στις περισσότερες των περιπτώσεων, έτσι, κατά ένα μεγάλο ποσοστό, άνω του 90%, δέχονται ώστε να προχωρήσει τη διαδικασία της δωρεάς. Όπως και σε ένα μεγάλο ποσοστό, βέβαια όχι τόσο πολύ, 90%, δέχονται και όσοι δεν είχαν εκφράσει την επιθυμία. Γι' αυτό λέω λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό πια, γιατί η ενημέρωση αυτή την περίοδο, μάλλον αυτά τα χρόνια της πληροφορίας που είμαστε μέσω του διαδικτύου, είναι πάρα πολύ εύκολο να την πάρουμε και να την αξιοποιήσουμε. Μπορούμε να συζητήσουμε και να ακούσουμε βέβαια ανθρώπους και γιατρούς που γνωρίζουν πάρα πολύ καλά για τη διαδικασία της δωρεάς. Αν έχουμε και κάποιες αμφιβολίες ακόμη, μπορούμε να μιλήσουμε με τον Εθνικό Οργανισμό Μεταμοσχεύσεων στα τηλέφωνα επικοινωνία. Και φυσικά όλες οι απορίες μας θα λυθούν και μπορούμε να προχωρήσουμε σε αυτή μας την απόφαση. Να ρωτήσω, υπάρχει και ηλικιακό όριο? Τι εννοείτε, στον δωρητή? Ναι. Όχι, δεν υπάρχει ηλικιακό όριο, αλλά όπως καταλαβαίνετε, άνθρωποι που είναι μεγάλης ηλικίας φυσικά μπορεί να μην είναι όλα τα όργανα στη δωρεά που μπορεί να πραγματοποιηθεί, όλα τα όργανα να είναι αξιοποιήσιμα ώστε να δωρηθούν. Παρ' όλα αυτά, όχι, δεν υπάρχει ηλικιακό όριο. Οποιοδήποτε μπορεί να γίνει δωρητής, και σίγουρα θα από κάποιον δωρητή παίρνουμε κάποια όργανα που μπορούμε να βοηθήσουμε. Μάλιστα. Πάρα πολύ. Λοιπόν, μέσος όρος αναμονής για μεταμόχευση νεφρού στη χώρα μας 8 με 10 χρόνια, και εσείς λέτε ζούμε σε μια χώρα που διαχρονικά οι κυβερνήσεις έχουν εκτός των σχεδιασμών τους τη δωρεά οργάνων και τις μεταμοσχεύσεις. Τι συγκεκριμένο ζητάτε? Εμείς ως άνθρωποι που χρειαζόμαστε ένα μόσχημα, ζητάμε
η κάθε κυβέρνηση, οποιαδήποτε κυβέρνηση και είναι αυτή, να ακολουθήσει ένα σχέδιο και να μην έρχεται και να το αλλάζει συνέχεια. Και επίσης, φυσικά, για να λειτουργήσει η μεταμόσχευση και να γίνει δωρεά, χρειαζόμαστε ανθρώπους που θα δουλεύουν σε μονάδες εντατικής θεραπείας, νοσηλευτές κυρίως, για να μπορούν να αξιοποιούνται όλα τα κρεβάτια εντατικής θεραπείας που υπάρχουν στα νοσοκομεία μας. Η κάθε μία δωρεά που γίνεται από μία μονάδα εντατικής θεραπείας, ο άνθρωπος αυτός, ο εγκεφαλικά νεκρός, πρέπει να διατηρηθεί κάποιες ώρες με μηχανική υποστήριξη, ώστε να κυκλοφορεί το αίμα και για να μην αλλοιωθούν τα όργανα που είναι προς μεταμόσχευση. Γι' αυτό λοιπόν σκεφτείτε πόσο θα ήταν χρήσιμο να είχαμε πολλά κρεβάτια εντατικής θεραπείας, έτσι ώστε οι γιατροί να μην αναγκάζονται να θέτουν σε δεύτερη μοίρα το θέμα της μεταμόσχευσης. Γιατί υπάρχει άνθρωπος εκτός εντατικής, ο οποίος κρέμεται η ζωή του από μια κλωστή και πρέπει να μπει μέσα στη μονάδα εντατικής θεραπείας για να έχει μια καλύτερη αντιμετώπιση. Άρα λοιπόν πρέπει η δημόσια υγεία να βοηθηθεί με περισσότερο προσωπικό. Να σας πω ένα παράδειγμα, μιας που έχουμε και το θέμα του Βενιζελίου νοσοκομείου τον τελευταίο καιρό, που βρίσκεται σε απαξίωση. Υπάρχουν 4-5 κρεβάτια εντατικής θεραπείας έτοιμα με άριστη υλικοτεχνική υποδομή, τα οποία δεν λειτουργούν στην μονάδα εντατικής θεραπείας του Βενιζελίου, γιατί δεν υπάρχει προσωπικό. Άρα πρέπει το κράτος να σκύψει από πάνω, η κυβέρνηση, και να βοηθήσει τα νοσοκομεία μας πάνω σε αυτή την κατάσταση. Και φυσικά να βοηθηθούν και οι συντονιστές. Οι συντονιστές αυτή τη στιγμή που έχουν προσληφθεί στη χώρα μας είναι με πρόγραμμα του Ιδρύματος ΟΝΑΣΗ. Όταν τελειώσει λοιπόν αυτό το πρόγραμμα, τι θα γίνει? Θα τους βγάλουμε έξω? Θα πρέπει με κάποιο τρόπο να βρούμε μια χρηματοδότηση ώστε να συνεχίσει αυτό το πρόγραμμα, γιατί ήδη έχει αρχίσει και προσφέρει καρπούς αυτό το πρόγραμμα. Έχουμε βρει πάρα πολλούς δότες μέσω των συντονιστών. Φυσικά έχουμε χαρίσει ζωή σε πολλούς ανθρώπους. Πρέπει λοιπόν η πολιτεία να μην απαξιώνει τα δημόσια νοσοκομεία και φυσικά να τους δίνει τη δυνατότητα με περισσότερο προσωπικό, ώστε να λειτουργούν πολύ πολύ καλύτερα. Έτσι λοιπόν θα αυξηθούν και οι δότες. Έτσι. Αυτό είναι το θέμα με τις μονάδες εντατικής θεραπείας. Mm-hmm. Όσο περισσότερα κρεβάτια λειτουργούν, τόσο περισσότεροι δότες θα μπορούν να ανεβρεθούν και να έχουμε τη διαδικασία της μεταμόσχευσης και πάρα πολλά δώρα. Ενημέρωση και ευαισθητοποίηση πάνω σε αυτό το θέμα της δωρεάς οργάνων σώματος. Κύριε Μαρκοπουλέ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, κύριε Δουλγεράκη, εγώ ευχαριστώ. Και πραγματικά αυτό το θέμα πρέπει να το κρατάμε στην επικαιρότητα μέσα από όλες τις εκπομπές που έχουμε, ώστε και ο κόσμος να ενημερώνεται όσο γίνεται τακτικά, για να μπορούμε να έχουμε περισσότερους δότες. Αν δεν έχουμε δότες, φυσικά η δωρεά οργάνων δεν μπορεί να λειτουργήσει. Αυτό είναι το σημαντικό μήνυμα που πρέπει να καταλάβουμε και η κυβέρνηση και όλοι μας ως άνθρωποι. Να είστε καλά. Γερός και δυνατός πάντα. Καλημέρα σας.